Did you know that the first regulation to protect local wine and ensure its authenticity dates back to ancient Greece? Greece is home to a remarkable array of certified, authentic wines, ensuring they are crafted in specific areas with traditional methods. Meet some of the most interesting wine varieties which have elevated Greece to an international destination for wine tourism. Βρισκόμαστε στη Ζίτσα, ένα μικρό ημιορεινό χωριό που βρίσκεται 25 χιλιόμετρα βορειοδυτικά των Ιωαννίνων. Ένας προορισμός με πολλές επιλογές για τους επισκέπτες. Η Ζίτσα είναι το ιδανικό μέρος για όσους αγαπούν την ηρεμία και τη φύση. Αφού το φυσικό περιβάλλον της περιοχής αποτελείται από πανέμορφα ποτάμια και ορεινούς όγκους, ενώ διαθέτει πλούσια χλωρίδα και πανίδα. Η αμπελοκαλλιέργεια στην Ήπειρο και ιδιαίτερα στη Ζίτσα έχει μακρά ιστορία. Εδώ οι θαλάσσιοι άνεμοι που έρχονται από το Ιόνιο δημιουργούν ένα μοναδικό μικροκλίμα, με ήπιους χειμώνες και δροσερά καλοκαίρια. Αυτό επιτρέπει στην άγρια χλωρίδα και στα αρωματικά φυτά και βότανα να αναπτύσσονται μαζί με τα αμπέλια. Στην αμπελουργική ζώνη της Ζίτσας καλλιεργούνται 3 ενδυμικές και σπάνιες ποικιλίες: η λευκή ντεμπίνα και οι ερυθρές βλάχικο και μπεκάρι. Εδώ είμαστε στην αμπελουργική ζώνη της Ζίτσας. Είναι η μοναδική ζώνη pop στην Ήπειρο, σε υψόμετρο 700 μέτρα. Ντεμπίνα είναι η κυρίαρχη ποικιλία. Κυρίαρχη ποικιλία και στη ζώνη. Ναι. Ντεμπίνα συναντάμε και κάπου αλλού στην Ελλάδα? Όχι. Η ντεμπίνα είναι μια ποικιλία η οποία είναι όψιμη. Οι καιρικές συνθήκες επιτρέπουν στην ποικιλία να οριμάσει σωστά. Το έδαφος είναι ασβεστολιθικό. Οι αμπελώνες όλοι είναι επικλινείς με νότιο-δυτικό προσανατολισμό. Εδώ οι θερμοκρασίες δεν ανεβαίνουν πάνω από 38 βαθμούς. Άρα έχουμε να κάνουμε με ένα λευκό κρασί. Ναι. Και η περιοχή, η ζώνη, έχει δημιουργήσει και ιστορία στα αφρόδη κρασιά. Ακριβώς. Να δούμε λοιπόν μία ντεμπίνα. Είναι ένα τσαμπί χαρακτηριστικό, ντεμπίνα, βιολογική. Ουσιαστικά μπορεί να δώσει τονάζ σε ένα αμπέλι. Απλά για να είναι pop πρέπει να έχει μία συγκεκριμένη ποσότητα αναστρέμα. Θα μαγειρέψω μία πολύ παλιά συνταγή, ντόπια, εδώ από τη Ζίτσα, που λέγεται καβουρτσέλα. Ωραία, και τι θα είναι? Η οποία γίνεται με πρόβιο κρέας. Τι άλλα υλικά έχει το? Έχει κρεμμύδι, πιάτο? έχει μαύρο πιπέρι, αλατάκι, κοκκινοπίπερο, εννοείται ελαιόλαδο και πολύ λίγη ντομάτα. Και τι θα πιούμε? Θα πιούμε μία κλασική ντεμπίνα. Και θα σβήσουμε το φαγητό και με ντεμπίνα. Γιατί αυτό το κρασί είχαν σε όλα τα σπίτια, οπότε με αυτό το κρασί έσβηναν το φαγητό. Τώρα, η ντεμπίνα με αυτό που θα μαγειρέψει η Μαρία ταιριάζει, Ελένη? Ταιριάζει γιατί έχει χαρακτηριστικά ψηλή οξύτητα. Η ντεμπίνα ταιριάζει εξαιρετικά με τις διάσημες ηπειρώτικες πίτες, αλλά και με σαλάτες, λευκά κρέατα, τηγανιτά ψάρια, θαλασσινά και ζυμαρικά. Μαρία, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνουμε? Βάζουμε το ελαιόλαδο στην κατσαρόλα. Προσθέτουμε το κρέας στη φωτιά, αφού έχει ζεσταθεί αρκετά το λάδι. Ντεμπίνα συνήθως είναι τα κρασιά που παράγει μονοπικιλιακά. Μόνο ποικιλιακά. Δεν έχουμε μίξει. Όχι. Δεύτερο βήμα κρεμμύδι. Το τρίτο ποιο θα είναι? Βήμα κρεμμύδι. Το τρίτο είναι το σβήνουμε με ντεμπίνα. Θέλει ελάχιστο χυμό ντομάτας. Προχωράμε στο αλάτι, μαύρο πιπέρι και κοκκινοπίπερο. Τώρα σκεπάζουμε με νερό, χαμηλώνουμε τη φωτιά και μαγειρεύουμε μέχρι να μαλακώσει. Το φαγητό είναι έτοιμο. Έτοιμο, Ναι. Λοιπόν, σερβίρουμε. Μυρίζει εξαιρετικά. Κρεμμύδια, σάλτσα έχει γίνει τώρα εδώ πέρα.
καλά κρασιά. Ευχαριστούμε. Να πάει καλά ο τρίγος. Να είμαστε καλά, υγεία. Να είστε καλά. Και καλή Να τρώμε και να πίνουμε καλά. Καλομαγειρέματα. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Στην νοτιοδυτική πλευρά της περιφερειακής ενότητας Καρδίτσας βρίσκεται μία από τις ομορφότερες λίμνες της Ελλάδας, η τεχνητή λίμνη Πλαστήρα, που αποτελεί ένα δημοφιλέστατο τουριστικό προορισμό. Το βορειοανατολικό άκρο της λίμνης, σε υψόμετρο έως 750 μέτρα, εκτείνεται η ζώνη ίνου Ποπ Μεσενικόλα. Οι αμπελώνες των χωριών Μεσενικόλας, Μορφοβούνι και Μοσχάτο είναι στην κατάφυτη πλαγιά ανατολικής έκθεσης, που από τον κάμπο της Καρδίτσας ανηφορίζει προς τη λίμνη Πλαστήρα σε πολύ όμορφο τοπίο και διαδρομή. Η ιδιαίτερη και δυσέβρετη ποικιλία μαύρο Μεσενικόλα εινοποιείται με φροντίδα και μεράκι από τους έμπειρους τοπικούς παραγωγούς, δίνοντας ένα υπέροχο κρασί με διεθνή αναγνώριση. Εδώ είμαστε μέσα στη ζώνη Ποπ Μεσενικόλα, στις πλαγιές των Αγράφων, στο νομό Καρδίτσας, και είμαστε σε μια μοναδική pop που συνδυάζει ελληνικές και διεθνείς ποικιλίες και θα έχουμε την ευκαιρία για να τις δοκιμάσουμε κιόλας. Μεσενικόλα. Είναι ποικιλία, είναι κάποιος που έδωσε το όνομά του στην ποικιλία. Είναι και ποικιλία και χωριό. Ήταν και ένας άνθρωπος ο οποίος λεγόταν Μεσχέν Νικολά, ο κύριος Νικόλας. Έφερε και την ποικιλία τη συγκεκριμένη που εγκληματίστηκε τέλεια ιδανικά στο υπέροχο αυτό οικοσύστημα και στο μικροκλίμα της περιοχής και έδωσε την ονομασία Μαύρο Μεσενικόλα, έτσι είναι το όνομα της ποικιλίας. Είμαστε σε ένα τέτοιο αμπέλι που έχει και το Μαύρο Μεσενικόλα, έχει και τις άλλες ποικιλίες οι οποίες εινοποιούνται μαζί με το Μαύρο Μεσενικόλα για να δώσει το κρασί pop Μεσενικόλα πλέον. Οπότε ποια είναι η προϋπόθεση για να έχουμε pop κρασί Μεσενικόλα? Ελάχιστο 70% μαύρο Μεσενικόλα και 30% maximum οι υπόλοιπες δύο ποικιλίες, το Σιρά και το Καρινιάν. Η ποικιλία Μαύρο Μεσενικόλα, παρά το όνομά της Μαύρο, δεν έχει τόσες χρωστικές ενδεχομένως όσο το Σιρά αυτή και ίσως το Καρινιάν. Το Μαύρο Μεσενικόλα η ποικιλία μας δίνει ένα φρουτώδες, ευχάριστο κόκκινο κρασί, ενώ με την προσθήκη του Σιρά και του Καρινιάν ως pop πλέον έχουμε και τη μακρά επίγευση και δυνατότητα αντοχής στον χρόνο πολύ περισσότερο. Πάμε. Ναι. Πότε πιστοποιήθηκε ως pop το Μεσενικόλα? Το 1994. Το 1994. Οπότε έχουμε ένα μέτριο σώμα. Αρκετά καλό θα έλεγα, με την προσθήκη του Σιρά. Που έχει κερδίσει όμως σε επίγευση, σε χρώμα. Πολύ καλή επίγευση και αρωματική επίγευση. Μπουκέτο με λουλούδια, φρούτα. Σωστά. Έχει και την ισορροπία ανάμεσα σε ανθικό και φυτικό. Και ανθικό και φυτικό, ακριβώς. Με τι τρώμε Μεσενικόλα? Πάει πάρα πολύ καλά με τα κρέατα, ενδεχομένως ζυμαρικά, με κόκκινες σάλτσες, έτσι, στην πιο ήπια. Δηλαδή, αν είχαμε κιόλας ένα Μεσενικόλα λίγο πιο ήπιο, όχι τόσο παλαίωσες, θα τέριαζε και με ένα πουλερικό ή με ένα κοκκινιστό ζυμαρικό, ας πούμε, χυλοπίτες, γιουβέτσι. Εδώ είναι ο πλαστός. Με Τυρίο πλαστός. Όχι, είναι καλαμποκάλευρο και διάφορα χόρτα. Και εδώ τι έχουμε, άλλη παραδοσιακή συνταγή? Εδώ έχουμε ένα εμβληματικό πιάτο της περιοχής, είναι η πρασοτιγανιά. Ουσιαστικά είναι κομματάκια χοιρινού με πράσα, τα οποία καλλιεργούνται πάρα πολύ στον κάμπο της Καρδίτσας. Και Θάνο, βλέπω και τα σταφύλια έχουν χρώμα, Όχι απλά έχουν χρώμα, είναι αυτό που λέμε και αμπελουργικά πρακτικά, είναι έτοιμα για τρίγο. Άρα αρκετά καθίσαμε, θα έλεγα άμα θέλεις να πάμε να τριγίσουμε κιόλας. Θέλω, γι' αυτό ήρθα, εννοείται. Να, εδώ σωτήρι είναι το Μαύρο Μεσενικόλα. Βλέπουμε τώρα η εποχή του είναι σχεδόν έτοιμο, έχει μαυρίσει αλλά όχι όσο θα θέλαμε. Είναι ακόμα λίγο γλυκόξινο, θέλει λίγο ακόμα. Θα το αφήσουμε λίγες μέρες και τώρα είναι εποχή να τριγίσουμε το σιράπ. Αυτά είναι έτοιμα τώρα για τρίγο, πολύ προσεκτικά. Κόβουμε και είμαστε έτοιμοι. Στο σημείο που μου έδειξες, Ακριβώς.